τι με έκανες? Δεν με σκέφτηκες καθόλου. Έλα και εσύ λίγο στη θέση μου. Νιώσε αυτά που ένιωσα. Νιώσε τον πόνο των δικών μου. Σ' αρέσει? Δεν νομίζω. Τότε γιατί το έκανες? Γιατί με πληγώσεις? Σταμάτησέ το πριν να βρεθούν άλλοι στη θέση μου. Πριν βρεθείς και εσύ στη θέση μου. Σα